Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε το φορητό θύλαστρο που ήρθε για να αλλάξει την καθημερινότητά σας ως μαμά. Πάμε να δούμε πώς συναρμολογείται και στη συνέχεια πώς λειτουργεί. Αρχικά το θύλαστρο αποτελείται από το προστατευτικό κάλυμα σιλικόνης και μία βαλβίδα που πρέπει να τοποθετήσετε στην στρογγυλή εσοχή του καλύματος, όπως στο βίντεο, σε οριζόντια θέση. Υπάρχει και δεύτερο ανταλλακτικό για τη βαλβίδα σε περίπτωση που το χρειαστείτε. Τώρα θα χρειαστεί να τοποθετήσετε το δοχείο συλλογής γάλακτος στο προστατευτικό κάλυμα. Για να γίνει σωστά η συναρμολόγηση θα πρέπει να βάλετε το κάλυμα μέσα στο δοχείο, συνδέοντας το τετράγωνο κόψιμο που βλέπετε στην αντίστοιχη εσοχή του δοχείου, ώστε να θηλυκώσει καλά. Έπειτα τοποθετείτε γύρω-γύρω τη σιλικόνη, ώστε να κλείσει το δοχείο και να μην τρέξει το γάλα. Στην συνέχεια βάζετε το διάφραγμα σιλικόνης στην στρογγυλή εσοχή και τώρα είναι η ώρα να τοποθετήσετε την αντλία πάνω από το διάφραγμα. Ακουμπάτε πλάγια την αντλία και στη συνέχεια την ευθυγραμμίζετε για να κλείσει σωστά. Προσοχή! Είναι σωστά τοποθετημένη όταν τα κουμπιά αφής της αντλίας βρίσκονται από την εξωτερική πλευρά του θύλαστρου, όπως φαίνεται στο βίντεο. Το καπάκι θα χρειαστεί όταν δεν χρησιμοποιείτε το θύλαστρο, ώστε να μην σκονίζεται. Όπως βλέπετε, το προστατευτικό κάλυμα έχει μία τρύπα. Εκεί θα τοποθετήσετε τη θηλή σας για να γίνει σωστά η άντληση. Από μόνη της η οποία αυτή αποτελεί ένα μέγεθος, αλλά υπάρχουν δύο επιπλέον ένθετα σιλικόνης που μπορείτε να τοποθετήσετε προαιρετικά για καλύτερη εφαρμογή στη δική σας θηλή. Κάθε μαμά βολεύεται διαφορετικά. Στόχος είναι να εφάπτεται η θηλή με το θύλαστρο πολύ καλά, έτσι ώστε να γίνεται πιο σωστά η άντληση. Πριν τη χρήση, μην ξεχάσετε να φορτίσετε το θύλαστρο χρησιμοποιώντας το καλώδιο USB που θα βρείτε στο κουτί. Η μπαταρία λειτουργεί περίπου 2 ώρες. Τώρα που το έχετε συναρμολογήσει, μπορείτε να το βάλετε μέσα από ένα μαλακό στιθόδεσμο χωρίς μπανέλες και να ξεκινήσετε την άντληση. Το θύλαστρο στέκεται χωρίς να το κρατάτε με τα χέρια. Πάμε τώρα να δούμε πώς λειτουργεί. Για να ξεκινήσει θα πατήσετε παρατεταμένα το power. Το θύλαστρο έχει 3 λειτουργίες. Μόλις ανοίξει, ξεκινάει το μασάζ που έχει 9 επίπεδα έντασης, την οποία ρυθμίζεται με το συν ή πλην και έχει το σήμα που μοιάζει με λουλούδι. Πατώντας το μη, θα προχωρήσει στη δεύτερη λειτουργία της άντλησης με επίσης 9 επίπεδα έντασης. Το σήμα της άντλησης είναι οι 3 σταγόνες. Πατώντας ξανά το μη, προχωράει στο τελευταίο επίπεδο που είναι συνδυασμός μασάζ και άντλησης. Ξεχωρίζει με το σήμα που μοιάζει σαν έλικας. Η μπαταρία φαίνεται από τις γραμμούλες αριστερά. 3 γραμμούλες σημαίνει full μπαταρία και ο χρόνος χρήσης φαίνεται στο 0,0 που αλλάζει κάθε λεπτό. Αν θέλετε να σταματήσετε το θύλαστρο για λίγο, μπορείτε να πατήσετε παύση pause κάνοντας κλικ στο power μία φορά. Αν το ξαναπατήσετε, μετά από λίγο θα συνεχίσει από εκεί που το σταματήσατε. Στα 30 λεπτά το θύλαστρο θα σταματήσει από μόνο του. Αφού ολοκληρώσετε την άντληση, για να αδειάσετε το δοχείο, θα ακολουθήσετε τα εξής βήματα. Αρχικά θα ξεκουμπώσετε την αντλία και θα αφαιρέσετε το διάφραγμα σιλικόνης και κάτω από το διάφραγμα θα δείτε μία τρυπούλα στην οποία θα πρέπει να τοποθετήσετε το πόμα σιλικόνης που θα βρείτε στη συσκευασία, αυτό το μικρούλι. Θα δείτε ότι υπάρχουν 2 τρυπούλες, εσείς θα το τοποθετήσετε κάτω από εκεί που ήταν το διάφραγμα. Καθώς από την άλλη τρυπούλα θα χυθεί το γάλα. Τοποθετήστε τον μπιμπερό σε μια σταθερή επιφάνεια και ρίξτε το γάλα
με τον τρόπο που σας δείχνουμε στο βίντεο. Η χωρητικότητα του δοχείου είναι 150 ml. Έπειτα μπορείτε να τοποθετήσετε το καπάκι για να το προστατεύσετε. Εάν δεν κάνετε άντληση αμέσως από το άλλο στήθος ή τελειώσατε την άντληση που θέλατε να κάνετε, είναι η ώρα να αποστηρώσετε τα σιλικονούχα μέρη του θήλαστρου σε αποστηρωτή ή σε κατσαρόλα με βραστό νερό. Δεν συστήνουμε την πλύση στο πλυντήριο πιάτων λόγω χρήσης απορρυπαντικών. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και ελπίζουμε να σας βοηθήσαμε. Και να θυμάστε, το φορητό θήλαστρο ήρθε για να σας λύσει τα χέρια. Μπορείτε πλέον να κάνετε άνετη τις βόλτες σας, τις δουλειές σας ή ακόμα και να οδηγήσετε φορώντας το θήλαστρο, χωρίς να νιώθετε εγκλωβισμένοι και έχοντας περισσότερο χρόνο με το μωρό σας.